Πού είσαι μωρή καριόλα, έλα εδώ. Τι στον Μπούτσο? Τι μπούτσες, μικροψόλη. Α! Όχι μωρή καλόγριο. Τον καημένο. Ήτανε της μοίρας του φαίνεται. Πω. Έλα, πάμε σκυλάρα πά. Φύγαμε. Πάμε. Πού θέλεις, μωρή? Πάμε. Όπα, σκύψε. Μικροψόλιδες. Πού είναι. Γάμω τη μάνα σας. Πάμε. 1, 2, 3. Πουστρακό. Αχ, γάμω τη μάνα σου. Έλα εδώ. Φύγε από εδώ. Θα σε γάμισα, έλα εδώ. Όπου ένας σολαράς. Έλα εδώ. Φύγε μωρέ. Αχ, γάμω το Δία. Πούτσα στη μέδουσα. Ο βελτής μου. Έλα εδώ, θα σου κέσω, έλα εδώ. Φύγε μωρέ, φύγε είπα. Έλα εδώ, γάμο σου. Έλα εδώ. Πάρτα μωρέ καριόλα. Έτσι. Ετοιμάσου να γευτείς το ψωλί μου.